στο Breaking Match σήμερα ήρθε να κάνει παρέα με μαγιό. Είμαστε στη Madame Chouchou, μας φιλοξενεί εδώ σε ένα πάρα πολύ ωραίο σπίτι. Ή αλλιώς Ελίνα Κορδαλή. Γεια σου, Ελίνα. Γεια σου, Μέρη. Τι κάνεις? Καλά είμαι. Θέλω να μου πεις πώς ξεκίνησε όλη αυτή η φάση, πώς ξεκίνησες να σχεδιάζεις. Κάνεις φοβερά μαγιό και κάνεις και φοβερά ρούχα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι αυτό που σπούδασα βασικά. Έκανα το bachelor μου στο Μιλάνο, μετά πήγα στη Βαρκελόνη. Και όταν γύρισα Κοσμογυρισμένη. Ναι, και έτσι. Και όταν γύρισα στην Ελλάδα, αποφάσισα να σχεδιάσω το δικό μου brand. Πόσο καιρό έχει που έχει ξεκινήσει? Είναι ένας χρόνος, δεν είναι παραπάνω. Είναι μόνο ένας χρόνος και από ό,τι μαθαίνω το πηγαίνεις πάρα πολύ καλά. Η αλήθεια είναι ότι πηγαίνει πολύ καλά, ναι. Δίνουμε σε νομίζω πάνω από 50 μαγαζιά στην Ελλάδα και τώρα αρχίζουμε θα επεκταθούμε και στο εξωτερικό. Μας έχουν γίνει διάφορες προτάσεις. Πιο πολύ τι πουλάει, το μαγιό ή το ρούχο το καλοκαίρι? Το μαγιό φέτος είναι best seller. Έχει γίνει χαμός. Ναι, νομίζω ότι είναι το highlight μας. Ελίνα, πού σε βρίσκουμε? Αν κάποιος θέλει να αγοράσει από σένα εκτός από τα μαγαζιά που δίνεις? Εμείς κάνουμε χονδρική κυρίως. Αλλιώς το Παραμούρ στην Κηφισιά που έχει τα περισσότερα ρούχα και εγώ συχνά υπάρχω εκεί.